Παίρνω μια αναπαυτική στάση, εισπνέω βαθιά και χαλαρώνω το σώμα μου όσο μπορώ. Εισπνέω, χαλαρώνω το σώμα, νιώθω όσο μπορώ ένα κύμα χαλαρότητος, ηρεμίας και γαλήνης σε όλο μου το σώμα. Απλά θέλω να νιώσω όμορφα, ήρεμα, χαλαρά. Νιώθω τα πόδια χαλαρά, τα χέρια χαλαρά, τους ώμους βαρύς, τα μάτια, το μέτωπο, το σαγόνι. Όλο το σώμα το νιώθω να χαλαρώνει, να ηρεμεί, να ελευθερώνεται από κάθε ένταση. Απλά αφήνομαι. Δεν χρειάζεται να κάνω κάτι αυτή τη στιγμή. Δεν χρειάζεται να παρέμβω με κάποιον τρόπο. Απλά να αφεθώ και να χαλαρώσω. Εισπνέω πάλι βαθιά. Εκπνέω σιγά σιγά, βγάζω τον αέρα και χαλαρώνω, ηρεμώ. Αδειάζω το κεφάλι μου από κάθε σκέψη. Θα ήθελα το κεφάλι μου να είναι άδειο από σκέψεις. Αν όμως έρχονται οι σκέψεις, τους επιτρέπω να μπαίνουν και να βγαίνουν στο νου μου. Έρχονται και φεύγουν και εγώ πάλι χαλαρώνω και δεν τους δίνω σημασία. Απλά αφήνομαι, χαλαρώνω, ησυχάζω, βυθίζομαι. Κατεβαίνω τα νούμερα από το 5 προς το 1 και καθώς κατεβαίνω χαλαρώνω όλο και πιο πολύ. Από το 5 πάω στο 4, 3, αφήνομαι. Νιώθω χαλαρότητα και ηρεμία στο σώμα μου. 2, 1. Άλλη μια φορά κατεβαίνω και χαλαρώνω ακόμη πιο πολύ. 5, 4, 3, 2, 1. Τώρα θα διατυπώσω μερικές προτάσεις οι οποίες μπορούν πραγματικά να με βοηθήσουν και να με στηρίξουν. Προτάσεις αληθινές αλλά και υποστηρικτικές. Λέω λοιπόν πως μέσα μου κρύβονται απεριόριστες δυνάμεις και δυνατότητες και σιγά σιγά μπορώ να τις αξιοποιήσω και κάθε μέρα γίνομαι όλο και καλύτερος. Αξιοποιώ τις δυνατότητές μου και κάθε μέρα γίνομαι όλο και καλύτερος. Δέχομαι τον εαυτό μου ολοκληρωτικά, δέχομαι όλα μου τα αρνητικά χαρακτηριστικά όπως και όλα μου τα θετικά. Δέχομαι τον εαυτό μου απόλυτα. Παίρνω την εισπνούλα, εκπνέω σιγά σιγά και χαλαρώνω και υπογραμμίζω στον εαυτό μου ότι δέχομαι και σέβομαι τον εαυτό μου απόλυτα. Είμαι ο καλύτερος φίλος του εαυτού μου και με καταλαβαίνω σε όλα. Τώρα, σε σχέση με το φόβο που έχω όσον αφορά τη στήση στη σεξουαλική πράξη, λέω στον εαυτό μου πως είμαι απόλυτα φυσιολογικός, είμαι απόλυτα άντρας και η αισθητική μου λειτουργία είναι απόλυτα φυσιολογική. Αυτό το καταλαβαίνω επειδή και το πρωί όταν ξυπνώ μπορώ να έχω κάποια στήση, αλλά και στον αυνανισμό μπορεί να έχω σκληρότητα του πέους ή όταν κάτι άλλο με διεγείρει κάποιες στιγμές στη διάρκεια της μέρας μπορεί να νιώσω διέγερση και να διαπιστώσω τη σκληρότητα του πέους και αυτό με βεβαιώνει ότι η αισθητική μου λειτουργία είναι άψογη, λειτουργεί τέλεια. Υπογραμμίζω λοιπόν στον εαυτό μου ότι η αισθητική μου λειτουργία είναι άψογη, είμαι απόλυτα φυσιολογικός και ικανός σεξουαλικά. Απλά μερικές φορές νιώθω ανασφάλεια και φόβο και αυτή η ανασφάλεια και ο φόβος μπορούν να μου προκαλέσουν και την πτώση της στήσης αλλά και πολλά αρνητικά αισθήματα και αρνητικές σκέψεις, κυρίως να μειώσουν την αυτοπεποίθησή μου. Αν λοιπόν έχω προσπαθήσει 1, 2, 3 φορές ή και περισσότερες να έρθω σε σεξουαλική επαφή και δεν τα έχω καταφέρει, αυτό οφείλεται καθαρά στο άγχος μου. Είναι το άγχος το οποίο εκείνη την ώρα με βραχικυκλώνει και μειώνει τη στήση. Η σκληρότητα χάνεται όταν κορυφώνεται το άγχος. Και όσο περισσότερο προσπαθώ να κρατήσω τη στήση μου ή να δημιουργήσω μια στήση, τόσο πιο πολύ θα τη χάσω. Είναι ανάποδο. Όσο το προσπαθώ, τόσο το χάνω. Γιατί όσο προσπαθώ να έχω στήση, τόσο περισσότερο αγχώνομαι και κατά συνέπεια όσο αγχώνομαι τόσο χάνω τη στήση.
Γι' αυτό την ώρα της σεξουαλικής επαφής δεν επιδιώκω τίποτα. Δεν ζητάω να έχω στήσει, ούτε το απαιτώ από τον εαυτό μου. Απλά προσπαθώ να είμαι παρόν με την κοπέλα, με απλότητα, ήσυχα, ήρεμα, χαλαρά, να είμαι απόλυτα ο εαυτός μου. Παίρνω λοιπόν άλλη μια εισπνοούλα, χαλαρώνω το σώμα και ξέρω πως το μόνο που χρειάζεται να κάνω είναι να είμαι παρόν στη σεξουαλική επαφή. Είμαι παρόν με απλότητα. Είμαι μόνο εαυτός μου. Δεν χρειάζεται να προσπαθήσω για κάτι. Δεν χρειάζεται να κάνω κάτι ή να σκεφτώ κάτι για να βελτιώσω τη στήση μου. Ούτε χρειάζεται να κάνω κάτι για να κρατήσω τη στήση. Ούτε όμως πρέπει να προσπαθήσω για να διώξω το άγχος. Επιτρέπω στο άγχος να έρχεται, να μένει όσο θέλει, να κάνει ό,τι θέλει και μετά να φεύγει. Το άγχος είναι τελείως ακίνδυνο. Το πολεμώ με το να το αποδέχομαι. Δέχομαι απόλυτα όλα μου τα αισθήματα, όποια και αν είναι αυτά. Δέχομαι ό,τι νιώθω και επιτρέπω να αναδύονται μέσα μου όλα τα αισθήματα. Το μόνο λοιπόν που χρειάζεται να κάνω κατά τη διάρκεια της σεξουαλικής επαφής είναι να είμαι αυθόρμητα ο εαυτός μου. Δεν προσπαθώ να πετύχω κάτι, δεν προγραμματίζω, δεν σχεδιάζω, ούτε και ελέγχω. Είμαι με απλότητα ο εαυτός μου. Και αν το πετύχω αυτό είναι πολύ ωραία. Αν δεν το πετύχω και αγχωθώ, πάλι είναι εντάξει και επιτρέπω στον εαυτό μου και να αγχωθεί και να χάσει τη στήση του και να νιώσει οτιδήποτε. Όσο περισσότερο επιτρέπω στον εαυτό μου να χάσει τη στήση ή να αγχωθεί ή να νιώσει ή να σκεφτεί οτιδήποτε, τόσο καλύτερα τα πάω με τη στήση. Διότι όταν θα είμαι απόλυτα αυθόρμητος, ελεύθερος, τότε η στήση μου θα λειτουργήσει τέλεια, διότι ξέρω πως βιολογικά είμαι απόλυτα υγιής. Δεν έχω κανένα σωματικό πρόβλημα. Είμαι απόλυτα υγιής, είμαι 100% ικανός, σίγουρα είμαι 100% άντρας και μπορώ να τα καταφέρω, μπορώ να ικανοποιήσω μια γυναίκα πολύ και να κάνω πολύ καλό σεξ. Άλλωστε, ένας από τους λόγους που χάνω τη στήση είναι ότι μου αρέσει πολύ το σεξ, ενδιαφέρομαι πολύ για το σεξ και ακριβώς επειδή ενδιαφέρομαι πολύ, με αγχώνει αυτή η πράξη και το άγχος μου ρίχνει τη στήση. Γι' αυτό το μόνο που χρειάζεται να κάνω είναι να αποδεχθώ πλήρως τον εαυτό μου. Το λέω λοιπόν και μια τελευταία φορά, αποδέχομαι απόλυτα τον εαυτό μου, όλα μου τα αισθήματα όποια και αν είναι αυτά και ξέρω πως είμαι απόλυτα ικανός και είναι σίγουρο ότι μπορώ να τα καταφέρω. Δέχομαι απόλυτα τον εαυτό μου. Και τώρα θα μετρήσω μέχρι το 5, από το 1 προς το 5. Όταν φτάσω στο 5 ανοίγω τα μάτια, νιώθω πιο δυνατός, με ενισχυμένη την αυτοπεποίθησή μου και με τη βεβαιότητα ότι είμαι απόλυτα ικανός σεξουαλικά. Πάω στο 2, στο 3, κουνάω χέρια, πόδια, νιώθω την κινητική ενέργεια να επιστρέψει στο σώμα μου, ένα αργό ξύπνημα στα μέλη μου, 4 και με το 5 ανοίγω τα μάτια και πραγματικά νιώθω αισιοδοξία, δύναμη, κουράγιο και έχω τη βεβαιότητα ότι είμαι απόλυτα ικανός.